στιγμή ότι Πασκάει 100,3. 2-10-48-00-170 ως και 4 στο τηλεφωνικό κέντρο σταθμού skyradio.gr στο σελίδα. Πάμε στα θέματα ψηφιακής τεχνολογίας. Το διαδίκτυο υπέστη ένα σοκ. Έπεσε το cloud της Amazon και υπήρξαν προβλήματα σε εφαρμογές και σε διάσημες δημοφιλείς ιστοσελίδες και εφαρμογές. Είναι μαζί μας ο κύριος Μάριος Παπαευσταθίου, καθηγητής Οικονομίας και Νέων Τεχνολογιών και δημοσιογράφος. Του ζητάμε συγγνώμη για την καθυστέρηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Παπαευσταθίου, που είστε μαζί μας για τους ακροατές. Είστε καλά? Κύριε Κουφόπουλε, την καλησπέρα μου σε όλους τους ακροατές του Sky. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και την φιλοξενία και εσάς και το ραδιόφωνο του Sky. Τι κάνετε, πώς είστε? Μια χαρά, αντέχουμε και χωρίς διαδίκτυο, αλλά για τους υπόλοιπους ήταν ένα σοκ. Τι συνέβη, έχετε καταλήξει? Παρακαλώ. Πριν σας πω τι έγινε, θέλω έτσι να σας αναφέρω λίγο μια ιστορία που έχει σχέση με την ψηφιακή εποχή. Και αυτό έχει ως εξής. Κάποτε ο βασιλιάς Μίνωας έστειλε ένα ένιγμα. Είπε ποιος μπορεί να περάσει μια κλωστή μέσα από ένα στριφτό κοχύλι. Κανείς δεν τα κατάφερε, έτσι, όλοι προσπάθησαν εκτός από το Δέδαλο. Ο Δέδαλος τι έκανε? Έδεσε ένα λεπτό νήμα στην πλάτη ενός μυρμηγκιού και το άφησε να περάσει μέσα από το κοχύλι. Το μυρμήγκι βγήκε από την άλλη άκρη, τραβώντας πίσω του την κλωστή, και έτσι λύθηκε το άλυτο. Ο μύτος φυσικά δεν ήταν κάτι υπερφυσικό, κάτι μαγικό, ήταν μία μέθοδος και ήταν ο τρόπος να περάσει κάτι απλό μέσα από κάτι απίστευτα περίπλοκο. Έτσι, με βάση αυτό που μου είπατε, μέσα σε ένα λαβύρινθο που ονομάζεται ψηφιοκρατία και ψηφιοποίηση, τα οποία είναι χαρακτηριστικά της νέας ψηφιακής εποχής, δηλαδή μια αληθινή διασύνδεση ανθρώπων, φορέων, δεδομένων, όπως της Amazon, η ψηφιοποίηση χωρίς μύτο είναι λαβύρινθος. Με μύτο γίνεται δρόμος επιστροφής προς την απλότητα. Και έρχομαι τώρα στο ερώτημά σας. Να πώς επιστρέφουμε όμως στην μυθολογία που παντρεύεται με την ιστορία? Ακριβώς. Πολύ ωραία. Εκτός λειτουργίας πραγματικά βρέθηκαν μεγάλες πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης όπως το Snapchat, το Reddit και άλλες, και κατέρευσαν πάρα πολλά διαδικτυακά παιχνίδια, μεταξύ των οποίων έτσι το Roblox, το οποίο είναι πάρα πολύ διαδεδομένο. Η Amazon είπε ότι είχε μια κακή μέρα. Δηλαδή αυτή ήταν η δήλωση που έκανε ο επικεφαλής. Φανταστείτε, έτσι, η Amazon είναι η μεγαλύτερη αμερικάνικη εταιρεία τεχνολογίας και όταν κλήθηκε να σχολιάσει τη βλάβη, ουσιαστικά είπε ότι έπληξε πάνω από 1.000 εταιρείες, επηρεάζοντας εκατομμύρια χρήστες παγκοσμίως. Τι έγινε τώρα εδώ? Τι προκάλεσε τη βλάβη? Το σημερινό χάος, αυτό που έγινε δηλαδή το πρωί, προκλήθηκε από ένα συνηθισμένο είδος βλάβης, κύριε Κουφόπουλε, εξαιτίας ενός σφάλματος στο domain name system. Το domain name τι είναι? Είναι μια διεύθυνση μιας ιστοσελίδας στο διαδίκτυο, δηλαδή με απλά λόγια αυτό που πληκτρολογούμε στη γραμμή διευθύνσεων του browser για να επισκεφτούμε έναν ιστότοπο. Δηλαδή το google.com, το sky.gr. Αυτό είναι έτσι το domain. Εδώ κάθε φορά που κάποιος χρήστης ανοίγει μια εφαρμογή, έτσι, κάνει κλικ σε ένα σύνδεσμο. Η συσκευή ουσιαστικά στέλνει ένα αίτημα για να συνδεθεί με τη συγκεκριμένη υπηρεσία. Έτσι, ουσιαστικά το DNS λειτουργεί ως χάρτης για όλες αυτές τις διευθύνσεις. Σήμερα έχασε τον προσανατολισμό της. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που αναφέραμε πριν. Έπεσαν πλατφόρμες πολύ διαδεδομένες, όπως είναι η Canva, έτσι, μια πλατφόρμα που online μπορούμε να μπούμε και να ζωγραφίσουμε, να κάνουμε ένα λογότυπο, να κάνουμε πράγματα τα οποία είναι πολύ σημαντικά. Δεν ήταν διαθέσιμες αυτές στο διαδίκτυο, αλλά το σύστημα δεν ήταν σε θέση να εντοπίζει τις υποδομές που ήταν αποθηκευμένες. Οπότε αυτή η ζημιά είχε μεγάλο αντίκτυπο. Για ποιο λόγο? Γιατί σημειώθηκε στις τεράστιες εγκαταστάσεις στη Βόρεια Βιρτζίνια, που είναι ο παλαιότερος και ο μεγαλύτερος κόμβος, και ουσιαστικά είχαμε σοβαρό θέμα, γιατί
αυτό μπορεί από τη μία να αποδοθεί σε ανθρώπινο λάθος, έτσι, ή μπορεί να συνδεθεί με κάποια κυβερνοεπίθεση. Έτσι, οι κυβερνοεπιθέσεις είναι πάρα πολύ διαδεδομένες σήμερα. Πριν λίγο καιρό είχαμε κυβερνοεπίθεση σε 3 αεροδρόμια, στις Βρυξέλλες, στο Χήθρο και στη Γερμανία. Με ποιον τρόπο? Έτσι, χτυπήσαν το check-in, οπότε μπήκαμε στη διαδικασία ο κόσμος να κάνει check-in με τον παραδοσιακό τρόπο και φανταστείτε ότι σχηματίστηκαν πάρα πολλές μεγάλες ουρές και αυτό είχε αντίκτυπο και στην οικονομία των εταιριών, γιατί μια πτήση που ξεκινάει από τις Βρυξέλλες για να φτάσει στο Λονδίνο, αν αργήσει λίγο και χάσει κάποιος την ανταπόκριση, υφίσταται μεγάλη ζημία. Άρα βλέπουμε ότι το μέλλον που άλλοτε φάνταζε μακρινό είναι ήδη παρόν. Οι ταχύτητες με τις οποίες αναπτύσσονται οι νέες τεχνολογίες και οι ταχύτητες με τις οποίες εφαρμόζονται ξεπερνούν κάθε προηγούμενο, είναι περίπου ασύλληπτες, αλλά από την άλλη έχουμε πάρα πολλά προβλήματα. Και με ένα παράδειγμα έτσι πολύ απλό, το να προσπαθεί κάποιος να προβλέψει το μέλλον, το τι θα γίνει, έτσι μόνο ο Θεός γνωρίζει το μέλλον, είναι σαν να οδηγούμε μέσα στη νύχτα σε επαρχιακό δρόμο με όλα τα φώτα σβησμένα και κοιτάζοντας πίσω από το παράθυρο. Έτσι, φανταστείτε αυτό. Η Ελλάδα δηλαδή. Ακριβώς. Πόσο δύσκολο είναι να οδηγεί κάποιος... Στη Λαυρίου. Όχι στην επαρχία. Έτσι είναι στη Λαυρίου καθημερινά. Το συνδέω με το θέμα που λέγατε πιο πριν. Ναι. Και από τη μία, έτσι, φυσικά η εκρηκτική ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης και των νέων τεχνολογιών κάνει τη θέα προς το μέλλον ακόμα πιο θολή. Έτσι, μιλάμε για μια τεχνολογία η οποία διαφέρει σημαντικά σε σχέση με άλλη διασπαστική τεχνολογία του παρελθόντος και φυσικά έχει και θετικά, έχει και αρνητικά. Υπάρχουν και κίνδυνοι, υπάρχουν και προοπτικές. Μπορεί να βελτιώσει η τεχνητή νοημοσύνη σημαντικά την ανθρώπινη ζωή, να οδηγήσει σε εκρηκτική επιστημονική ανάπτυξη. Από την άλλη όμως, κύριε Κουφόπουλε, να υπενθυμίσουμε στον κόσμο ότι μπορεί να οδηγήσει την δημοκρατία και τη γνωμική συνοχή σε επικίνδυνες καταστάσεις και να δημιουργήσει ακόμα κινδύνους. Γιατί φανταστείτε ότι έχουμε φύγει πλέον από το phishing, από την ηλεκτρονική απάτη, την παραδοσιακή, που κάποιος σας στέλνει ένα SMS ή ένα email και σας λέει να πατήσετε το link επειδή η κάρτα σας έχει μπλοκάρει ή επειδή το δέμα σας έχει φτάσει στον προορισμό του. Έτσι. Δεν πατάμε ποτέ link να πούμε και να υπενθυμίσουμε στους ακροατές που είναι πάρα πολλοί και μας ακούνε. Από την άλλη, σήμερα βλέπουμε ότι με την είσοδο της τεχνητής νοημοσύνης μπορεί κάποιος να μας πάρει τηλέφωνο τα μεσάνυχτα, μπορεί να ισχυριστεί και να ακούσουμε τον άνθρωπο ο οποίος είναι της οικογένειας, έτσι, είναι η μητέρα μας, είναι ο πατέρας μας, και να δούμε κιόλας ότι το τηλέφωνο από το οποίο μας καλεί είναι το τηλέφωνο της μητέρας μας. Να ακούσουμε τη φωνή της να μας λέει βοήθεια, πεθαίνω, δεν μπορώ. Εκείνη την στιγμή να πάρει το τηλέφωνο κάποιος άντρας και να ενημερώσει και να σας πει, κύριε Κουφόπουλε, ήρθαμε στο πατρικό σας σπίτι, δεν βρήκαμε κάτι αξίας και θα σκοτώσουμε τον άνθρωπό σας. Στείλτε μας άμεσα 20.000 ευρώ. Γιατί αν δεν μας τα στείλετε άμεσα, έτσι, προσέξτε, δεν μας αφήνει ο επιτίδιος, ο απατεώνας, καθόλου χρόνο να σκεφτούμε, καθόλου χρόνο να πάρουμε ένα τηλέφωνο και να διασταυρώσουμε αν όντως είναι ο άνθρωπός μας. Και αυτό γιατί γίνεται? Γίνεται γιατί μόλις 3 δευτερόλεπτα ενός βίντεο ή ενός ηχητικού υλικού που θα βρει κάποιος στο διαδίκτυο από εμάς, μπορεί με κάποιες τεχνικές να το επεξεργαστεί και να δούμε τον εαυτό μας, να δείτε τον εαυτό σας που είστε δημοφιλείς στο ίντερνετ, να διαφημίζετε και να προτρέπετε τα παιδιά εκεί, τους νέους της Αθήνας και όλης της Ελλάδας να παίξουν τζόγο, ή να διαφημίζετε κάποιο φάρμακο για το διαβήτη. Και να μην είστε εσείς, αλλά να βλέπετε ότι... Η αλήθεια είναι αυτό.
η φωνή σας, το πρόσωπό σας, οι κινήσεις σας είναι ακόμα πιο τέλειες από εσάς, έτσι. Ζούμε εντάξει, εδώ από την άλλη βλέπουμε και υπουργούς να διαφημίζουν προϊόντα, οπότε... Ακριβώς. Αλλά αυτοί το κάνουν κανονικά. Ακριβώς. Αλλά να πούμε κιόλας ότι η τεχνητή νοημοσύνη έχει και κάποιες θετικές επιδράσεις. Εννοείται. Στην οικονομία, στην υγεία. Έτσι, στην υγεία, να σας πω ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι κάποιος βρίσκεται και του γίνεται μια διάγνωση και έχει έναν όγκο στον αφιένα. Ο αφιένας είναι ένα πολύ δύσκολο σημείο στο σώμα μας και ο όγκος είναι η καλοήθης ή κακοήθης, πιέζει και τον παραλύει. Ο γιατρός τον ενημερώνει και του λέει ότι φίλε μου πρέπει να κάνεις ένα χειρουργείο. Το χειρουργείο αυτό είναι ρουτίνας. Δεν είναι ρουτίνας για τον γιατρό, αλλά για τον ασθενή, έτσι, ένα απλό χειρουργείο δεν είναι ρουτίνα. Σε μένα πριν λίγο καιρό η γυναίκα μου έκανε ένα χειρουργείο σκολικοειδίτη και ταλαιπωρήθηκε πάνω από 15 μέρες. Λοιπόν, οπότε μπορεί αυτός ο άνθρωπος που έχει το πρόβλημα να μην μπορεί να κάνει κάποιο χειρουργείο γιατί έχει υψηλό ζάχαρο, είναι μεγάλος ηλικία. Ναι. Εκεί υπάρχουν κάποια υπερσύγχρονα μηχανήματα όπως είναι το H-Knife, το Gamma-Knife που υπάρχουν στην Ελλάδα σε 2 νοσοκομεία ιδιωτικά και σε ένα νοσοκομείο δημόσιο και κάποιος να κάνει κάποια ακτινοβολία. Φυσικά το μηχάνημα αυτό, κύριε Κουφόπουλε, άνθρωπος το χειρίζεται, οπότε ο ανθρώπινος παράγοντας είναι πολύ σημαντικός, έτσι, και να βελτιωθεί η υγεία του, ο όγκος να μειωθεί και να αποκτήσει κάποια κινητικότητα. Άρα στο θέμα το εργασιακό και της οικονομίας... Και με αυτό να ολοκληρώσουμε παρακαλώ. Ναι, κάποιες εργασίες θα εξαφανιστούν, κάποιες εργασίες θα μεταμορφωθούν. Έτσι, η τεχνητή νοημοσύνη αυτοματοποιεί πολλές επαναλαμβανόμενες εργασίες, όμως ταυτόχρονα δημιουργεί και κάποιες νέες ειδικότητες στον χώρο της πληροφορικής. Αναλυτές δεδομένων, σχεδιαστές αλγορίθμων, έτσι, ειδικούς κυβερνοασφάλειας, και το σημαντικό είναι να κατανοήσουμε ότι η επιτυχία δεν θα εξαρτάται μόνο από το τι γνωρίζουμε, αλλά το πώς χρησιμοποιούμε την τεχνητή νοημοσύνη και τις νέες τεχνολογίες για να γίνουμε πιο δημιουργικοί και πιο αποδοτικοί. Αυτός είναι ο στόχος. Όπως η πέτρα. Με την πέτρα μπορεί κάποιος να την πάρει και να χτίσει ένα σπίτι σε μια συνεργάτηδά σας και να μείνει μέσα, έτσι, και να έχει πολύ όμορφη ζωή. Μπορεί όμως με την πέτρα κάποιος να την πάρει και να χτυπήσει το συνεργάτη και να το στείλει στο νοσοκομείο. Άρα είναι πώς χρησιμοποιούμε, έτσι, δεν δεδομοποιούμε τις τεχνολογίες, αλλά φυσικά θα πρέπει με την και να ολοκληρώσουμε παρακαλώ, ναι, σωστή εκπαίδευση, τη γνώση και τα λοιπά, να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε έτσι στο κομμάτι αυτό που έχει έρθει ήδη στην ζωή μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία στο ραδιόφωνο του Sky. Να είστε καλά. Καλό βράδυ και συγχαρητήρια. Μάριος Παπαευσταθίου, καθηγητής Οικονομίας και Νέων Τεχνολογιών και δημοσιογράφος. Γράφει ο Γιώργος Καραπουλάκης, αναλυτική περιγραφή για την κλοπή στο Μουσείο του Λούβρη. Έκανε το πρωί στη ραδιοφωνική εκπομπή του Άρη Πορτοσάλτου. Καλός μου φίλος και συνεργάτης, καθηγητής Σορβόνη και επί χρόνια συντάκτης της Γαλλικής Εφημερίδας Λιμπερασιόν, Δημοσθένης Δαβέτας. Υπάρχει σχετική εκπομπή στο on-demand στη σελίδα του Sky 100,3.